Ένα συνηθισμένο λάπτοπ στα χέρια ενός κυβερνοτρομοκράτη είναι όπλο που μπορεί να χρησιμοποιηθεί για βιομηχανική κατασκοπία, υποκλοπή τραπεζικών συναλλαγών, ακόμη και τρομοκρατικές ενέργειες σε κρίσιμες υποδομές. Κρίσιμες υποδομές είναι, όπως αναφέρατε σωστά, ένα πυρηνικό εργοστάσιο. Κρίσιμη υποδομή είναι ένα υδροελεκτρικό εργοστάσιο, δηλαδή η σταθμή παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας. Κρίσιμες υποδομές είναι ο βασικός κορμός τηλεπικοινωνιών σε μια χώρα. Ο πυρηνικός αντιδραστήρας στο Ιράν δέχτηκε πρόσφατα επίθεση από κάποιους hackers που επηρέασαν τα συστήματα ψήξης του. Η τραγωδία αποφεύθηκε την τελευταία στιγμή. Οι δράστες δεν ήταν απλοί κυβερνοτρομοκράτες. Διαδίδεται ότι έχει γίνει από κάποια μυστική υπηρεσία. Παρ' όλα αυτά, τέτοιου είδους στοχευμένες και ενορχιστρωμένες επιθέσεις ποτέ δεν μπορούμε να είμαστε σίγουροι από πού έχουν προέρθει. Ο hacker είναι ένας πολύ καλός προγραμματιστής με τεχνική κατάρτιση που του επιτρέπει να εισβάλλει σε τραπεζικά συστήματα, αρκεί να αγοράσει το κατάλληλο λογισμικό από τον υπόκοσμο του διαδικτύου. Υπάρχουν ειδικές μορφές κακόβουλου λογισμικού, οι οποίες πωλούνται αυτή τη στιγμή στο εμπόριο σε underground κοινότητες, σε ομάδες εγκληματιών, οι οποίες ξεκινάνε από μερικές εκατοντάδες δολάρια και φτάνουν μερικές χιλιάδες δολάρια, και οι οποίες αναλαμβάνουν όλη τη διαδικασία υποκλοπής μιας πτωτικής κάρτας την ώρα που ο χρήστης πάει να κάνει μια συναλλαγή και αποστέλνουν τα δεδομένα αυτά πίσω σε κάποιους εγκληματίες. Αντιμετωπίζουμε συνεχώς τέτοιου είδους επιθέσεις και πρέπει να προστατευόμαστε. Είναι πολύ εύκολο οποιοδήποτε με πολύ λίγες γνώσεις να κατεβάσει τέτοιου είδους εργαλεία και να κάνει μεγάλες επιθέσεις. Πριν από λίγο καιρό, κάποιοι ανέβασαν τη βαθμολογία φοιτητών στο Πάντιο Πανεπιστήμιο. Μέσα σε λίγα λεπτά η βαθμολογία κάτω από τη βάση έγινε άριστα. Πρόκειται για ηλεκτρονική επίθεση από hacker. Το άτομο που έκανε αυτό το χτύπημα είχε πρόσβαση στα δεδομένα, μπορούσε να τα αλλάξει. Στον υπόκοσμο των hackers, το χρήμα είναι το κίνητρο.